Σε ό,τι αφορά το επίδομα που δίνεται, με την βοήθεια που δίνεται στους γεωργούς, στους αγρότες, τι λέτε, κύριε Θωμά? Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να πούμε ότι εδώ ίσως υπάρχει μια δυσνόηση, γιατί δεν είναι επίδομα όπως τα προηγούμενα που αναφέρατε. Ουσιαστικά αυτά είναι τα λεφτά των παραγωγών που δικαιούνται, που μπαίνουν στο ταμείο τους για κάλυψη της απώλειας εισοδήματος σε περίπτωση ζημιάς. Και τώρα ήρθε η ώρα που θα επιστραφούν πίσω τα λεφτά. Α, αυτά είναι από τις ζημιές, για παράδειγμα, που είχαμε με τις βροχές, με την κακοκαιρία, Ουσιαστικά αφορούν για ζημιές σε πατάτες, σε σπεριδοειδία, αγκινάρες και όλα αυτά, αλλά επαναλαμβάνω ότι είναι λεφτά από το ταμείο αυτό που είναι αποκλειστικά και μόνο για τη διαχείριση κινδύνων στην αγροτική παραγωγή. Ουσιαστικά τώρα αποδεσμεύονται το κονδύλι για να πάρουν οι άνθρωποι αυτό που δικαιούνται. Είναι δικά του λεφτά ουσιαστικά. Μάλιστα. Άρα, ναι. Πιστεύετε ότι βγαίνει πολλές φορές λέγοντας ότι δίνουμε κάτι παραπάνω, ενώ αυτό που δίνεται είναι αυτό που έπρεπε να δοθεί? Γελάτε. Αυτό λέω για να μην υπάρχει αυτή η παρεξήγηση ότι συνεχώς δίνουμε στους αγρότες λεφτά, συνεχώς παίρνουν. Δεν είναι κατά χάρη αυτά τα λεφτά. Είναι λεφτά που δικαιούνται οι αγρότες και ουσιαστικά τώρα ξεκαθάρισε η διαδικασία και θα εκταμιευτούν στους λογαριασμούς των παραγωγών. Μάλιστα. Έτσι όπως θα μοιραστούν, το ποσό είναι καλό για τον κάθε αγρότη? Είναι αυτό που περίμενε να πάρει για τη ζημιά που έχει πάθει? Να σας πω, το ποσό αυτό μπορεί να είναι αυτό που περίμενε, αλλά αν με ρωτάτε αν είναι αρκετό αυτό το ποσό, σίγουρα με την ακρίβεια έτσι όπως έχει πάει και όλα αυτά που εκτοξεύτηκε το κόστος της παραγωγής για τον αγρότη μας, ασφαλώς και δεν θα είναι ικανοποιημένος ο αγρότης από αυτά που παίρνει. Ναι, αλλά από την άλλη κάποιος θα πει ότι είναι για τις ζημιές, δεν είναι για να σε στήριξει οικονομικά, ναι, λόγω κρίσης. Αυτό λέει, επειδή με ρωτήσατε να μου πείτε αν είναι ευχαριστημένος και λέω ευχαριστημένοι ότι με το κομμάτι το συγκεκριμένο. Ευχαριστημένοι δεν είναι οι αγρότες μας, το ξέρω πάρα πολύ καλά. Τα θέματα τα κάνουμε καθημερινά και ξέρω πόσο δύσκολα παίρνουν. Εδώ ακριβώς είναι που πρέπει να εστιάσουμε και να δούμε τι κάνουμε, γιατί όλοι λέμε ότι πρέπει να έχουμε πρωτογενή τομέα. Άκουγα προηγουμένως και για μαξιλαράκια που διατηρεί η κυβέρνηση από φορολογίες. Ένα κομμάτι αυτά, τα μαξιλαράκια αυτά, είναι από το αυξημένο κόστος παραγωγής και των αγροτών. Μπορώ να πούμε ότι το πετρέλαιο, το αγροτικό πετρέλαιο έχει διπλασιαστεί, οπότε να αντιλαμβάνεστε ότι ο φόρος και όλα αυτά που παίρνει η κυβέρνηση είναι τα διπλάσια. Εμείς έχουμε κάνει αρκετές προτάσεις προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί πρέπει επιτέλους να δούμε με μια ολιστική προσέγγιση το θέμα της αγροτικής οικονομίας, αφού μας καίει όλους ο πρωτογενής τομέας, και να μην ξεχνάμε ότι κρέμεται από πάνω μας η Δαμόκλειος σπάση της επιστημικής κρίσης, που θεωρώ ότι οι μόνοι που μπορούν να σταθούν σε αυτόν τον τομέα είναι οι αγρότες μας, για να εξαλειφθεί αυτό το φαινόμενο. Μάλιστα.